fired up. Ωραία. Αυτό σημαίνει ότι δεν κρατάει ρελαντί. Το πρόβλημά μας, στην περίπτωσή μας, είναι αυτό εδώ. Γιατί έχει κοπεί το καλώδιο. Εδώ. Εκεί κάτω. Και εδώ. Άρα θα βγει το καρμπιρατέρ. Και μετά θα φτιάχνουν τα καλώδια. Ναι, δεν ξέρω αν αυτό εδώ το καλώδιο. Ένα πρέπει να μπει σίγουρα εδώ πέρα γιατί αυτό είναι μαύρο. Ναι. Ωραία, αυτό έχει μία βάση. Αλλά θα πρέπει να τη φτιάξουμε και αυτήν έχω. Αυτό εδώ δεν ξέρω τι κάνει. Θα πρέπει να τα ενώσουμε έτσι. Πάει αυτό το μαύρο. Πήγαινε από εκεί σε αυτό εδώ. Ναι. Και μετά από εδώ πήγαινε εκεί κάτω. Πρόχειρο. Αυτό δεν. Θα το δούμε. Αυτό εδώ βέβαια εκεί πέρα δεν ξέρω τι κάνει. Ωραία, θα βάλουμε αυτό το καλώδιο. Θα φτιάξουμε πρώτα εδώ πέρα ένα καλώδιο, θα φτιάξουμε εδώ και θα φτιάξουμε και αυτό. Πρώτα θα ενώσουμε αυτά τα δύο, I guess. Και μετά βλέπουμε. Γιατί αυτό είναι πιο κοντά στο ένα και μετά βλέπουμε. Τέλεια. Λοιπόν, κάτσε να βρω τώρα τα. Λοιπόν, θες μήπως να το κάνω παύση? Άμα θες θα το παύσει. Οπότε, we're back at it again. Λοιπόν, αυτό δεν το κάνει κανένας, να ξέρεις. Τι εννοείς? Να βγάλεις το καλώδιο έτσι, λοιπόν. Τώρα έρχονται τα ηλεκτρονικά μέρη της δουλειάς μας εδώ πέρα, τα οποία είναι... Τι χρώμα καλώδια θες? Τα ίδια potentially. Δεν ξέρω. Τι εννοείς τι χρώμα καλώδιο θέλω? Τι χρώμα θες? Μαύρο και κόκκινο έχεις? Κόκκινο έχω, ίσως έχω και άσπρο. Ξέρω, βάλε μαύρο και κόκκινο. Α, όχι, δεν το ξέχασα πολύ, δεν λέω εδώ πέρα είμαστε. Τα παιδεία παίζουν τώρα με τις μαλακίες τους, ξέρω εγώ. Έλα να κοπώ. Πάρουμε τα κοπίδια να γαμηθούμε. Α, τώρα θα σου δείξω το εργαλειάκι το οποίο το παίρνω και είναι Από ξεγυμνώνει καλώδια. Ναι. Έχω φτιάξει δικτυοκαλώδια Ethernet με τέτοιο. Ναι, αυτό πρέπει να το φτιάχνεις. Γαμάει όντως αυτό αυτή η μαλαπέρδα. Λοιπόν, ναι, και επειδή αυτό είναι καλώδιο συναγερμού, μας γαμίσει τα πρέκια. Γιατί θα μας γαμίσει τα πρέκια, κύριε Γιατί έχει έξτρα ηλεκτρονική? καλωδιώσεις πάνω, για μονώσεις και παπαριές, για να δούμε, είσαι τυχερός. Έχει και σακουλίτσα, σακουλίτσα για τα αλφαβήτα. Θες μαύρο, Ξέρω. Δεν είναι λίγο λεπτούλι όμως? Μπορεί. Well, no, it's not. Could. If, worst case scenario. Θα πάρουμε κάμια φωτιά, τέλεια. Θες το σταματάς και όλα και το ξαναξεκινάμε όταν θα έχουμε... Γυρνάμε πίσω από τη μικρή μας παύση, ενώ είχαμε μια πολύ μικρή συζήτηση του στυλ πού πάει το κάθε τι, και μετά από 2 δευτερόλεπτα σιγής αυτός εκεί ο παπάρας πήρε τον κόφτη και απλά άρχισε να κόβει ζύπ, τα εσκαλώδια, μαλακίες και τα βγάλω όλα έξω. Ναι. Κάθομαι εγώ τώρα να περιμένω 2 ώρες μέχρι να αναψηθώ. Για άναψε τον αφαγό να δω κάτι. Για ψοφά 2 δευτερόλεπτα να δω πάντα 4. Μάλλον κάποιος είδε ανοιχτή την πόρτα, δεν ξέρω ότι είμαστε μέσα και την έκλεισε. Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, θα σας δείξω και αυτό εδώ πέρα τώρα. Αχα. Ωραία. Εδώ πέρα κάτω, στο κάτω μέρος, βλέπω ένα καβλιτσάκι το οποίο πρέπει να σηκωθεί για να βγει όλο αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Τώρα αρχίσει να σε γεγνώνται. Θα το σηκώσουμε αυτό από εδώ πέρα. Θέλω κάτι πιο μικρό, πού το πιο μικρό. Έχω αφήσει ένα κατσαβίδι μέσα. Θα μάθουμε αμέσως. Έχεις αφήσει ένα κατσαβίδι κάπου στα έγκατα της μηχανής μου, η οποία είναι λουσμένη από λάδια. Όχι, δεν βλέπω τίποτα. Μόνο το κινητό μου βλέπω. Ναι, τότε έχουμε θέμα που πέφτει ένα κατσαβίδι. Βάλτε το στο δάχτυλο, ρε.
Όντως τώρα τη χρησιμοποιείς την κάμερα για γυαλιά. Ναι ρε μάλλον, αφού δεν βλέπω. Ωραία φίλε, τι είναι αυτό τώρα, πώς γίνει αυτό. Μην μου πειράζει το focus τώρα. Να βάλω μάτια μέσα να δω κι εγώ. Να βάλεις μάτια μέσα, πού να τα βάζεις τα μάτια γάμο, δεν ξέρω εγώ που ανοίγει αυτό το πράγμα. After 2 hours later. Ναι, κάτσε να Ναι, κάτσε. Δεν βλέπω καν με την κάμερα τώρα. Γιατί η κάμερα δεν δουλεύει. Α, μήπως είναι αυτό που πρέπει να βγάλω πάνω. Άρα θα το βάλω από εδώ. Περίμενε, πάω έξω μια. Όπως σαν άνθρωπος. Έχουμε το πρώτο rage quit. Yes. Μετά από καμιά γαμικοστή βγήκε αυτό μέσα από το κάλυμα. Τώρα ή θα βάλουμε αυτό, Ναι. αλλά δεν χρειάζεται εφόσον έχουμε αυτό. Μπορούμε να βάλουμε ένα παρόμοιο τέτοιο μπουρδέλο. Το οποίο... Α, αυτό είναι λίγο καλύτερο τέτοιο. Θες να φτιάξουμε... Κάτσε να δω κάτι. Δεν τραβάω τίποτε. Τελεία. Ναι. Είναι το ίδιο με εκείνο εκεί το μπλε. Nope. Αυτό είναι καλύτερο. Λοιπόν, πόσο παπαριά θες να κάνουμε, πόσο ινδί θες να γίνουμε. Τι εννοείς πόσο ινδί Θα θέλουμε. χρησιμοποιήσουμε πάλι το ίδιο, μόνο με καινούριο καλώδιο τέτοιο. Οκ, τέλεια, μια χαρά. Έτσι κι αλλιώς δεν έχει χρήση άλλη τώρα. Ναι, άμα δεν έχει θα το καλώδιο. το φέρουμε αυτό. Το αμφιβάλλω. Να σου πω κάτι, θα χρησιμοποιήσουμε απλά ένα άλλο. Οκ, then. Yeah, okay then. Ένα στο ίδιο μέγεθος θέλουμε τότε. Έχουμε. Αυτό είναι... Yes. Υπάρχει. It's good enough. Ναι. Ήθελες τι καλώδιο ήθελες εσύ? Μαύρο. Ξέρω εγώ, μαύρο. Μαύρο. Το ίδιο χρώμα που ήταν και πριν, I guess. Άμα είναι color coded, λέω, μήπως είναι καλό να έχουμε και color coded καλώδια. Ωραία, πόσο άλλο να κόψω από αυτό εδώ πέρα. Καλά, εφόσον έχουμε καλώδιο θα το χρησιμοποιήσουμε κιόλας. Έχει το εργαλείο δίπλα του, ξέρω εγώ. Ναι, αλλά δεν δουλεύει έτσι αυτό τόσο καλό το εργαλείο όταν θες να κάνεις τέτοια. Ο Μπάρμπας έχει μάθει με αυτόν τον τρόπο. Θες τώρα. Δεν θα μας φτάνει. Ο θείος JJ. Δεν μας φτάνει. Ξέρω εγώ, μάλλον όχι. Μάλλον όχι, λες. Θα δώσουμε κι άλλο. Πόσο μακρύ το θέλουμε? Αν μπορούμε να κάνουμε και κανένα σφάλμα και να ξανακόψουμε. Νομίζω ότι σιγά σιγά θα πάει στη διπλάσια ποσότητα. Αν κάνουμε την ίδια μαγκαϊβεργία που είχε πριν το βγάλουμε. Αυτή τη διασταύρωση. Το πάχος του δεν ξέρω αν είναι το ίδιο. Αυτό είναι πολύ σκληρό, ρε φίλε. Αυτό είναι μονόκλωνο. Αυτό τι είναι? Ας είναι και άσπρο. Okay. Yeah. Το ανώτατο κοινοβούλιο αποφάσισε. Εγώ δηλαδή. Ναι. Τι αποφάσισε? Ότι θα στο κάνω μπλε κόκκινο. Μπλε κόκκινο μου αρέσει. Race car colors. Δεν κάνει focus που να το πληρώνω. Και τα μάτια μου δεν βλέπουνε. Εντάξει. Τα μάτια μου είδανε. Αυτό για την αρχή δεν το χρειαζόμαστε τότε. Οκ. Θα το κάνουμε μπλε μαύρο. Μπλε κόκκινο. Μπλε κόκκινο it is. Μ' αρέσει. Μπλε κόκκινο λοιπόν. Δεν έχει σημασία που είναι μονόκλωνο. Όχι.
Όχι. For reasons. For scientific reasons. Έχει ρόλο. Το μαύρο θα γίνει μπλε. Εντάξει. Μια χαρά. Δεν μας πειράζει. Wow. Λίγο Consistency ουσιαστικά θέλουμε. Μην ξεκινάει μπλε και να τελειώνει ροζ, ξέρω εγώ. Αν είναι μπλε. Kinda like this. Yeah, δεν λέω. Ναι. Λοιπόν. Είναι πρακτικό. Εγώ πιστεύω σε ένα ακόμα. Τώρα ξέρεις γιατί το κάνουμε. Δεν τι κάνω. Για να σφινώσω από... Ναι, γιατί θέλω να αυτοκτονήσω μετά από αυτό. Είναι για αυτό το εργαλείο, αλλά δεν πειράζει. If it works, it works. If he dies, he dies. Το point είναι ότι δεν... Κόσμε του YouTube ή όποιος το βλέπει τώρα αυτό, ναι, τα γονάτα μου τρίζουνε σαν ξύλινα πόδια. Οκ. Εμπνέει εμπιστοσύνη. Σαφώς και εμπνέει εμπιστοσύνη, αυτό έκανα εγώ τώρα. Οχ, τι. Αυτό δεν εμπνέει εμπιστοσύνη, λέει. Το οχ όντως δεν εμπνέει εμπιστοσύνη. Τι έγινε. Looks nice and neat. Θα δούμε αν δουλεύει. Αυτό είναι το Ναι, βασικό. αυτό δεν μένει πάνω, αλλά δεν είναι τόσο πρόβλημα να ξέρεις αυτό, άμα βγαίνει έτσι. Δεν θα κουμπωθεί το μεταλλικό Θα το του. κουμπώσουμε. Στη χειρότερη απλά θα το τυλίξουμε ταινία. Αν δεν λες και έχει το αυτοκίνητο αλλιώς. Πέρα μου μόνο ταινία θα κρατάει αυτό. Λοιπόν, ποιο είναι το άλλο κομμάτι που θέλουμε τώρα. Αυτό είναι. Yeah. Oh, shit. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Αυτό πάει εδώ κάτω. Ναι, άρα είναι αυτό εδώ που θέλουμε τώρα. Πρέπει να είχα φέρει το καλά, ρε πούστη. Κάτσουμε να κάνουμε καλά, τι είμαστε. Κάτι τρίτο, δεύτερη. Θα τα τυλίξουμε όλα και θα βάλουμε μονοτική. Μια χαρά θα είναι. Έλα τώρα. Λίγο δάχτυλο ποτέ δεν έκανε κακό στο αυτοκίνητο. Το δάχτυλο στο αυτοκίνητο είναι must. Αυτό ήθελε να είναι μεγάλο. Για να δούμε να κάνω καμία τέτοια παπάρια τώρα. Καλά, οι περασμένες βίδες. Θυμίζει ένα meme που είδα κάποτε. Δεν έχουμε αναπτήρα. Όχι, δεν έχουμε αναπτήρα. Άμα τρίψω τα χέρια μου αρκετή δύναμη, φαντάζομαι ότι θα ζεσταθούν,
Αρκετά. Είμαι γνωστός ως και ο Mr. Miyagi, δεν ξέρω αν το ξέρεις. Πιο μεγάλο καλό, πιο μεγάλο δεν έχουμε. Παιδιά. Το μίκρι αυτό τώρα. Ωραία. Μπας και χωρέσει μέσα σε ένα τέτοιο. AKA του γάμισα μέχρι να χωράει. Ναι, και πάλι δεν χωράει. Γιατί δεν χωράζει ρε γραμμίδι. Θα το αλέσουμε, θα το βάλουμε μέσα σε μορφή χυλού. Πιο πειραματικό filmmaking δεν θα ζήσετε ποτέ. Basically το βάλαμε στη θέση του. Τώρα θα καρφώσουμε και από εδώ το καλώδιο μέσα. And it should do its trick. Και μετά από όλη αυτή τη μαλακία το ανοίγω αυτό λιγάκι για να ξαναπιάσει. Πάμε για τη σύνδεση. Κοιτάμε αυτό πως πιάνει. Αυτό το βάζουμε έτσι μέσα. Και αν κουμπώσει κατευθείαν είμαστε και ευτυχισμένοι. Εντάξει, το λυγίζουμε λίγο μπροστά. Sounds like a plop to me. It sounds like a plop and it plopped. Oh, hell yeah. Είναι το άλλο καλώδιο τώρα. Τώρα έχω μπλε και κόκκινα πράγματα στη μηχανή μου. Τώρα πρέπει να δούμε αυτό μετά μην μας χαλάσει, Γιατί αυτό μας χαλάσει, αυτό. Την πουτσίσαμε. Εντάξει, θα κάνουμε τα ίδια για εδώ. Μόνο που εδώ θα πρέπει να κάθομαστε στον κινητήρα για να τα φτιάξουμε. Και εγώ γι' αυτό δεν έχω την όρεξη. Πόσο ετοιμόρροπο το κόβεις? Ναι. Α. Όχι. Όχι. I don't know. Ναι ή όχι? Καλά, επειδή όμως εγώ τώρα εδώ πέρα σπάζομαι σιγά σιγά. Θέλεις να μπω εγώ εκεί μέσα? Όχι, δεν χρειάζεται να μπεις σήμερα, θα τραβήξω αυτό από εδώ πέρα. Έλα. Θες να βοηθήσω? Ένα χεράκι. Daddy. Λοιπόν, το μαύρο. Dock the beach. Το Dock μαύρο με το μπλε. Εδώ, είναι μέσα. Το μαύρο με το μπλε. Το μαύρο με το μπλε. Αυτό μου φαίνεται πιο έμπιστο από αυτό, να ξέρεις. What? Το πιστεύω περισσότερο. Λοιπόν, μην φυφλώνει. Το μπλε από το άλλο μαύρο. Και αυτό ήταν εκεί. Ναι. Και λέει κουμπώνουμε μόνο αυτό και είναι όλα ok. Το άλλο ήταν άχρηστο. Ποιο? Μοιράσου τη σκέψη σου μαζί μας. Να το περάσουμε και το άλλο καλώδιο μέσα. I guess so. Πάμε στο επόμενο, το οποίο είναι αυτό. Πρέπει να πάμε και το πορτοκαλί εδώ μέσα. Μπλε πράγματα. Plus 10 horsepower. Λοιπόν, αυτό πάει εδώ. Θα πάμε και το κόκκινο τώρα, επειδή σου χάλασα και το κόκκινο. Και θα πάμε και άλλο μπλε. Τι σου χάλασα το μπλε. Λοιπόν... I hope it's enough. I hope so too. Λοιπόν, τώρα για να απελευθερώσουμε πάλι το ματάκια που έχουν τα καβλιτσάκια εκεί μέσα, τα τσουτσουνάκια. Τα πατάμε κάτω και αυτό εδώ κάτω, άμα δεν κάνω λάθος είναι αυτό. Και μετά θα έπρεπε να βγαίνουνε. Να βρω το σωστό δηλαδή.
από πίσω. Μάλλον από πίσω πρέπει. Ναι, λοιπόν, τι βλέπουμε πάλι, από αυτή τη μεριά είναι πάλι αυτό. Άρα από εδώ πάνω μπαίνεις και το σπρώχνεις κάπως. Πρώτα το μαύρο όμως. Ναι. Ναι, ή βλέπεις ότι δουλεύει από εδώ και αυτό που κάνεις είναι βάζεις το κατσαβίδι από εδώ πέρα κάτω, το σηκώνεις λιγάκι και το τραβάς. Σαν άνθρωπος. Θα το τραβήξω. Περίμενε, γιατί αυτό τώρα δεν σηκώνεται εύκολα. Σηκώνεται από το πλάι ή από μπροστά? Δεν ξέρω, αυτό δεν μας ενδιαφέρει όμως πολύ τώρα. Τράβα το. Το κοιτάζουμε από την κάμερα. Κάτσε. Τράβα. Αυτό. Άρα δεν είναι μόνο από εδώ. Μήπως έχει και από κάτω? Δεν ξέρω. Ή κάτι τέτοιο. Το κόψε. Ψυχία με αυτές τις παπαριές. Άρα έχει και από κάτω. Τώρα μας το χάλασε αυτό. Τι εννοείς το χάλασες? Αχ, Τώρα. Σε κάθε κόψιμο που κάνουμε είναι φάση, εκτός κι αν είναι κάτι πολύ μικρό, είναι πάρα πολύ ωραία ενδιάμεσα, έτσι. Ναι. Ίσως χάνετε μερικά γαμοστρά στα βρύδια. Τέλεια. Ωραία. Perfect. Τι ήταν αυτό που έπεσε? Έχει μέσα, μείνει μέσα κομμάτι πλαστικό, λοιπόν. Αυτό τώρα πρέπει να το ανοίξω όμως βέβαια. Για να μπει πάλι μέσα στο... Σε αυτά είναι συμπαγές, εγώ νομίζω ότι ήταν λαστιχένιο. Όχι. Μην μου χαλάς. Το βάζω. Λοιπόν, αυτό τώρα θα βγάλω. Γιατί το κόβεις? Γιατί για να μπορεί να μπει μέσα στο μαύρο. Θέλουμε αυτό εκεί να χωρέσει. Κάτσε, στο μεγάλο μαύρο ή στο μικρό. What the fuck? Αν δεν χωρέσει, θα βρούμε άλλο τρόπο. Και αυτό εδώ κουμπώνει κάπου, Ενδιαφέρον. Okay. Εδώ. Μετά. Έλα μου τώρα. Ήταν τόσο μικρό ρε πούστιμο όμως. Όχι. Shit. Okay. I kinda ruined this. Αλλά αυτό δεν μας ενοχλεί γιατί απλά βάζεις το κατσαβίδι μέσα και το ξανασηκώνεις. Αλλού για αλλού, ο Κώστας, ο Βερβαίος. Δεν πειράζει. Αου. Ναι, μου βγήκε. Οκ. Θες με να φτιάξουμε καινούριο. Κάτσε να δω κάτι τώρα όμως. Αυτό είναι το ίδιο μέγεθος. Όχι. Και λίγο δεν είναι. Να δω αν χωράνε μέσα. Όχι.
Όχι. I say fuck no. Οκ, δεν μας ενοχλεί αυτό όμως καθόλου. Γιατί? Γιατί είναι, θα το φτιάξουμε αλλιώς τότε. Θα πάρουμε άλλα 2 τέτοια τότε. Θα κάνουμε το εξής. Αυτό είναι άνοιγμα ασφαλείας, Αυτό είναι άνοιγμα, δεν θέλω να μου χαθούν όλα. Λοιπόν. Okay. Ωραία, λοιπόν, κάνουμε το εξής τώρα. Πού είναι το αυτό, λοιπόν. Από την άλλη. Τώρα μπορεί να μην τα συνδέσουμε κατευθείαν με την σωστή σειρά, αλλά δεν μας ενοχλεί τόσο πολύ αυτό. Λοιπόν. Εντάξει, τι είναι το χειρότερο που μπορεί να γίνει? Να μην ανάβει. Να κάνει το ίδιο που κάνει πριν. Ωραία. Στη χειρότερη απλά αλλάζουμε τα 2 καλώδια. Αν και νομίζω ότι έχουμε φωτογραφίες για το ποιο ήταν πού. Ναι. Λοιπόν. Γι' αυτό, παιδιά, τραβάμε φωτογραφίες. Αυτό που δεν κάναμε τώρα. Τι, δεν το κάναμε? Όχι, το κάναμε. Τι, δεν είμαστε επαγγελματίες εμείς, δηλαδή. Ναι. Για να δω. Δεν βλέπω τίποτα. Πέρασε, όχι ακόμα τελείως. Ωραία, το βάζουμε εδώ, το κλείνω. Εδώ δεν βλέπετε ούτε εσείς τίποτα. Εδώ ακόμα. Shear force is the solution to everything. Και γιατί 2, αλήθεια? 2 τέτοια? Γιατί 2 φορές κρατάει καλύτερα από 1 φορά. Είμαι ηλίθιος, ναι, για το άλλο, sorry. Το άλλο είναι βιδωτό, Βιδωτό. Ναι, το άλλο πρέπει να το φτιάξουμε και αυτό, γιατί θέλω να βγάλουμε το καρμπιρατέρ τώρα. Μαν, το κόκκινο χρειαζόταν πιο μακρύ. Πήγαινε όλο ευθεία μέχρι το τέλος. Όχι, το κόκκινο δεν είναι αυτό. Το κόκκινο είναι αυτό που πάει πάνω στο καρμπιρατέρ που είναι βιδωμένο. Ναι, οκ. Οκ. Λοιπόν. Τώρα να περάσουμε το κόκκινο πάλι από πάνω. Λες και δεν έχει γίνει τίποτα. Δεν κουμπώνει. Δεν μας πειράζει. Σε πειράζει? Όχι, δεν πειράζει. Τώρα! Ναι. Τώρα, πέρα από αυτό εδώ, Ουσιαστικά θα τα κουμπώσουμε ξεχωριστά το ένα με το άλλο και μετά θα περάσουμε το λάστιχο από πάνω. ουσιαστικά ναι. Αχα. Όποτε γυρνάμε εδώ, θα χωρέσουν εκεί μέσα. Οπότε θέλω να δω αυτό εδώ πέρα που δεν είναι. Βασικά όχι, θα χωρέσουν και τα 2 εκεί μέσα. Τα είναι πιο βίνκι πρέπει να σωστή. βγάλουμε αυτό. Οκ. Τι. Μια αυτή θέλουμε. Δεν κοιτάζουμε τίποτα έτσι. Σταμάτα το μία ξαναξεκίνα το για να μπορούμε να το βοηθήσουμε. Yes. Δίδα το... ναι. Yeah. Ναι, το πιάσα από τη μέση αυτό, θέλω να ξέρεις. Κοίτα καλώδια εκεί, κοίτα. Το Φοβερό, ναι, μα το έλεγα. Καραμέλα. Τώρα κάνουμε λειτουργήμα ουσιαστικά. Λοιπόν, τώρα θέλω... τι θέλω, κόκκινο δεν θέλω. Αυτό είναι το καρμπυρατερο injection. Τώρα θέλω πάλι το καλώδιο που είχα εδώ πάνω, αυτό εδώ. Θα σας έλεγα κι άλλα, αλλά ό,τι ξέρετε ξέρω.
Το βγάλαμε από εκεί μέσα αυτό. Νομίζω ότι είναι. Το χειρότερο που μπορείς να βρεις είναι αυτό, να ξέρεις. Δεν το αγόρασα εγώ. Αυτό είχαμε. As you see. Πριν το injection ήταν το Carjettronic. Που ουσιαστικά ήταν μηχανικό. Ηλεκτρικό καρμπυρατέρ ήταν ουσιαστικά. Ηλεκτρικό καρμπυρατέρ και μηχανικό injection. Δεν ξέρω. Μηχανικό injection πάντα είναι. Δεν ξέρω πώς θα περιγράψω. Οκ, ηλεκτρικό καρμπυρατέρ, νομίζω το περιγράφει Basically αυτό ήταν. αρκετά καλά. Ω, μαλάκα, αυτό είναι πολύ βαρύ. Πολύ μεγάλη τρύπα. Ένα μπλε. Το μπλε μας κάνει. Το μπλε μας κάνει. Ίσως και το κόκκινο. Και το μπλε θα βάλουμε. Ναι, θα βγάλω και λίγο ακόμα καλώδιο. Και θα είμαστε ok. Ερωτηματικό. Ground, έτσι. Ground. Ναι, όλοι μας ξέρουμε το ground κανονικά είναι μαύρο. Οκ. Έτσι, νόμιζα. Ναι. Τώρα ξέχνα το. Τι. Ρε μάστορη, αυτά τα δύο δεν νομίζω ότι πάνε εκεί. Α, όχι, το ένα πάει εκεί πάνω. Το ένα πάει εκεί πάνω, είναι αυτό που δεν έχει τόσο. Που δεν το έχει κάνει τόσο. Ναι, αλλά ούτε πριν ήταν μαύρο αυτό το. Ήταν καφέ, άρα ξέχνα. Ground. Εγώ δεν το είχα μάθει αλλιώς, τώρα το μάθαμε αλλιώς. Είμαστε vintage. Είμαστε πριν το μαύρο ground. That's racist. I mean. Λοιπόν, πάμε με αυτό εδώ μέσα τώρα. Και ό,τι είναι. Έλα, άντε σε ξαναγυρνάω άλλη μία. Ήμασταν απασχολημένοι με το να καταπιέζουμε το μαύρο ground. Μετά γίνανε τα riots στην Αμερική. Και μετά ήρθαν τα civil rights. Και μετά πορτοκαλί και μαύρα ground συνυπήρχαν για λίγο. Μέχρι που υπερίσχυσαν για κάποιο λόγο τα μαύρα ground. Τι λέω. Α, τι, άρα έλεγες ψέματα για τα μαύρα ground. Είμαι ένας άλλος, ζω σε παράνοια αυτή τη στιγμή. Έλα, μπες μέσα, άντε, μπήκε μέσα. Εδώ, τώρα θα το κλείσω. Κάμινα μια βιντεάρα, δεν είναι ότι είναι παραλήρημα δύο τρελών μέσα σε ένα υπόγειο. Ναι, βάζουν φωτιά σε ένα αυτοκίνητο. Βάζουνε φωτιά σε ένα αυτοκίνητο με έξτρα steps ουσιαστικά. ουσιαστικά. Αστείο τώρα ουσιαστικά αυτό, θα το ενώσω με. Θα το ξαναλιώσω το άλλο που έχει εκεί μέσα. Θα το ξαναλιώσεις. Και θα το ξαναφτιάξω και. Αυτό εδώ. Ναι. Ουσιαστικά τι θα κάνω τώρα. Πάρω το μπλε, θα το στριμώξω εδώ μέσα. Μαχα. Ναι, ξέχνα το. Το κάνεις πολύ καλά την πρώτη φορά, Ναι, το κάνω πολύ καλά την πρώτη φορά. Suffering from success. Να το. Το βλέπετε μπροστά σας. Όταν η πρώτη σου δουλειά δεν ήταν σωστή. Okay. Αυτό ξανά κόψιμο. Το ξαναγρίνουμε. Χωρίς να μας πέσει τα κομμάτια πλαστικό μέσα στο αυτοκίνητο και πιάσω φωτιά. Α, θα έχουμε και αυτό τώρα. Όχι, γι' αυτό το πετάω έξω. Μάλλον υπάρχει ήδη ένα από εκεί μέσα. Λοιπόν. Α, θα τα κάνεις μαζί. Ουσιαστικά κάνουμε την ίδια παπαρία που είχε πριν, αλλά πιο. Λίγο καλύτερη. Λίγο πιο όμορφη. Για να φαίνεται λίγο πιο επαγγελματική. Και καλά ότι ξέρουμε τι κάνουμε. Το και καλά μου άρεσε. Παιδιά. Το παιδί να σπέτε, ξέρει. Καλά δεν λέω. Ναι. Οκ, εντάξει. Καλή τύχη στους ανθρώπους που θα τον εμπιστευτούν αύριο μεθαύριο. Σου λέω αυτό το πράγμα κατεβαίνει και κατεχάκι τώρα. Αυτό δεν ξέρω που πήγε. Υπάρχει περίπτωση να πάρει αυτό φωτιά? Όχι. Α, οκ. Τέλεια. Άρα ξέρεις ποιο είναι το αστείο?
ότι πιθανότατα αυτό θα ζεσταθεί. Κάποια στιγμή θα φύγει από το engine Θα το bay. ξαναφτιάξουμε, δεν θα χαλάσει. Όχι αυτό, δεν κατάλαβες. Το κομματάκι που έπεσε μέσα θα ζεσταθεί. Ποιο έπεσε μέσα, δεν έπεσε τίποτα μέσα. Ένα καλώδι δεν έκαψε και έκανε. Το στείλα έξω αυτό. Ποιο? Το στείλα έξω αυτό. Το πλαστικό έστειλες. Θέλω να το τραβήξω σε μια φωτογραφία έτσι τώρα. Εντάξει. Τα κουμπώνουμε πάλι πίσω. Αυτό δεν ξέρω αν μου φαίνεται καλό. Αυτό εκεί σε ρωτούσα και εγώ πριν. Σου φαίνεται σπασμένο. Ναι. Α σου φαίνεται και εσένα σπασμένο. Ναι, φαίνεται και εμένα σπασμένο. Ωραία, και πού είναι τα υπόλοιπα κομμάτια? Ποια? It grenaded itself. Ναι, αυτό είναι το χειρότερο. Που σημαίνει ότι είναι κάπου εκεί μέσα τα υπόλοιπα Δεν κομμάτια. αμφιβάλλω να είναι εκεί μέσα κάπου τα υπόλοιπα κομμάτια. Κάτσε, το καπάκι ανάποδα. Πώς... Α, όχι γάματα. Θα το βρούμε μετά έτσι αλλιώς. Να το δούμε. Μόνο να το σφίξουμε. Θα το μάθουμε όταν αρχίσει να κάνει κρακ. Όταν ξαφνικά κάνει... Όταν θα αναρωτήσει γιατί κάνει θορύβους στο αυτοκίνητο σου. Δεν αναρωτιέμαι, οι θόρυβοι είναι τόσο πολλοί που απλά δεν τους αγνώ. Πρέπει να υπάρχουν. Πρέπει. Αν δεν υπάρχουν δεν δουλεύει. Αυτό εδώ μήπως να το αλλάξουμε. Όχι, δεν αλλάζω τίποτα τώρα. Θέλω να δω πρώτα άμα δουλεύει. Πρώτα θα δουλέψει και μετά θα φτιάξουμε. Δεν φαίνεται τόσο άσχημα αυτό πάντως. Μοιάζει λίγο καλύτερα. Τι είναι αυτό τώρα. Χάνω το καλό διάμετρο. Αυτό εδώ είναι το από κάτω. Αυτό εδώ είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο θα το βάλω τώρα εγώ εδώ μέσα. Θα χαρούμε, θα το βάλουμε αυτό εδώ μέσα, θα το σπρώξουμε. Χαχά, μπήκε, χαχά. Ναι. Χαχαχά. Ναι, μόνο πρέπει να το σπρώξουμε το μπλε αυτό. Το βάλω μέσα τώρα. Α, μπήκε. Ναι, είναι πάνω. Οκ, thank fucking god. Έχουμε πολύ καλώδιο, αλλά... Θα το... Τι? Έκανα κτέφαση τώρα και θα γελάω. Οχ, sorry. Ποιο είναι πάνω, ποιο είναι κάτω. Έχουμε τα προηγούμενα βίντεο για αυτό. Έχουμε και φωτογραφίες. Περίμενε. Θες να το κοιτάξουμε αυτό? Ναι. Ωραία. Κουμπώνουμε, τα επιβεβαιώσαμε. Ήταν ένα μικρό βακ που ήταν να φτιάχτω. Ναι, δεν το... Κάνουμε λέει είναι τεράστια αυτά. Modifying. Έτσι θα ακουγόμαστε και εμείς σε λίγο. Αυτό βγήκε έξω ή μπήκε μέσα? Δεν μοιάζει. Κολλάσω. Δεν νομίζω ότι είναι το κάλυμα όμως. Θα σε στεναχωρήσω. Μα δεν το κάνουμε, τη γαμίσαμε. Τι θες να σου πω τώρα? Αυτό δεν είδα καν που πήγε. Πόσο μεγάλη φωτιά μπορεί να πάρουν? Αυτό δεν είναι seaside garage, αυτό είναι backyard garage. Αυτό είναι redneck garage. Παιδιά, είμαστε Αλαμπάμα. Κοίτα, τώρα μπορείς να πεις ότι είμαστε Mountainside Laboratories. Ναι. Αυτό είναι κάπου μέσα στο... Άστο. Το άκουσα να αντυχεί από πίσω. Ναι, κι εγώ. Αφού γαμιέσαι. Δεν ξηγιέσαι όμορφα όμως. Back at it again. She. Crackhead workbench. Crackhead workbench 2.0.
κόβεις, Ουσιαστικά καταλήξαμε πάλι στο ότι αυτά τα δύο μεταλλάκια δεν χωράνε μέσα σε εκείνη την τρύπα. Οπότε we're going for plan B. Plan B is we fuck this shit up until it fits. Oh god. Those are the plan B's I'm not sure about. Αυτό, να λιμάρουμε ή να κόψουμε τη μία πλευρά από το κόκκινο. Υπάρχει περίπτωση να αγγίζουν το ένα με το άλλο, έτσι. Να βραχικυκλώνουν. Άρε, πούστη, πρέπει να κάνω αυτό πάλι. Πιο μικρά τέτοια δεν έχεις, έτσι. Όχι. Maybe. Αυτό είναι τεράστιο. Just maybe. Και αυτό για τεράστιο το κάνω. Yes. Oh God. Έχει και ένα παξιμάδι αυτό έτσι απάνω. Ένα washer. Δεν μπορεί να το σφίγγεις περισσότερο. Οκ. Το πάρω. Α, πάρουμε το παλιό. Πάρουμε ένα παλιό και ένα καινούριο φάση. Θα πάρουμε δύο παλιά. Πάρουμε τα παλιά. Έχω, νομίζω το άλλο παλιό το έχω εδώ. Εδώ είναι. Α, αυτό είναι άλλο παλιό που έχω εγώ. Άστο, ακύρω. Ωραία. Αν αυτό. Αν. Oh. Huh. Άρα να το περάσουμε και μέσα εκεί. Άμα δεν κουμπώνει εκεί μέσα πλέον, right? Αν δεν κουμπώνει θα βρούμε άλλο τρόπο. Είναι αυτά που σπάσαμε τι... Α, αυτό δεν μας ενοχλούν τόσο πολύ. Α, οκ. Α, satisfying click. Yes. Okay, so we pass the other one too. Yes. Aha. So I see. Οι αναθυμιάσεις έρχονται από κάπου, αλλά δεν είμαι σίγουρος αν έρχονται από εκεί μέσα ή από εκεί μέσα. Δεν το ξέρω το. Όχι, από εκεί μέσα. Αν είναι και από τα δύο ταυτόχρονα. Κανονικά θεωρητικά οι αναθυμιάσεις δεν θα πρέπει να έρχονται να μπαίνουν εδώ, να φιλτράρονται και μετά να φεύγουν.
Έτσι ήταν έτσι είναι τώρα. Το πώς ήταν παλιά είναι άλλο ερώτημα. Πώς ήταν παλιά, μάλλον δεν το ξέρουμε και δεν θα το μάθουμε και ποτέ. Πού είναι το ματζαφλάρ το κόκκινο? Το ματζαφλάρ το κόκκινο. Α. Αχα. Νομίζω ότι πλέον τα μεγέθη είναι λίγο ό,τι να είναι. Αλλά ξέρεις τι, γι' αυτό βάλαμε και παραπάνω. Ναι, για να είμαστε σίγουροι ότι θα μας μείνει στο χέρι τίποτα, ότι δεν θα μας χωράνε. Θα τα τελείξουμε μετά, θα είναι οκ. Ο φόβος μου δεν είναι τα μεγέθη καθόλου. Σίγουρα όχι για την ώρα, ακόμα είναι οκ τα μεγέθη. Πρώτα πάμε εδώ μέσα και κλείνουμε τη μικρή τη γλώσσα που έχει και μετά αυτό δεν κουνιέται πολύ, είμαστε εκεί. Τα βγάζουμε αυτό, το σπάσα τώρα, δεν χρειάζει. Ακόμα κουμπώνει. Ακόμα κουμπώνει. Όσο πιο σκάφτοι γίνονται αυτά τα πράγματα, όσο πιο πολύ αρχίζει να αναρωτιέμαι πότε θα γίνουν τα roadside repairs. Τα οποία όσο πιο σκάφτοι είναι, ίσως γίνονται και πιο εύκολα. Κοίτα, δεν παίζει να σου χαλάσει κανένα στρόφαλος από αυτό, δηλαδή εντάξει, προς Θεού. Είπαμε να κάνουμε ρεαλιστικές. Να αναχαλάνε ρεαλιστικά πράγματα. Το πιο ρεαλιστικό μετά είναι να σου πιάσει κάποια φωτιά. Ξέρω. Αυτό το σβήνεις όμως, μετά το βάζεις καινούριο κινητήρα. Με τι θα το σβήσω, δεν έχω πυροσβεστή. Αυτό είναι καλύτερα να μην το έχεις μέσα στο βιντεάκι, ότι δεν έχεις πυροσβεστήρα. Θα κοπεί στο μοντάζ ίσως. Ίσως. Ούψ. Ουφ. Αυτό ήταν τα κομματιά. Δεν πειράζει. It's okay. Hope so. Yes. Πρόσεχε τα δάχτυλα. Μισά τα δάχτυλα αυτά ξαναφυτρώνουν. True. Τα σίδερα δεν ξαναισιώνουν. Οπα, αυτό. Τέλειο. Τα αρχίδια μου τα δύο. Τέλειο. Πουτσα. Αυτά μπορείς να τα αγοράσεις. Ολόκληρο.
Α, γι' αυτό κουμπώνει. Πού είναι το κοπίδι τώρα? Εκεί κάτω νομίζω. Να το φέρνει. Έχουμε πολλά κομμάτια με σιγή τα οποία ίσως πρέπει να κοπούν έτσι κι αλλιώς. Αυτό ουσιαστικά είναι road tripper, να ξέρεις. Είναι και road tripper αυτό. Ναι, οκ. Μακάρι να ήταν έτσι όλα τα road repair. Ότι είναι το μαύρο. Όχι. Γιατί δεν θέλω να κάνουν επαφή τα δύο καλώδια τους με τίποτα όμως. Μήπως πρέπει να γίνουν πιο κοντά αυτό. Νομίζω ότι το μπλε είναι sufficiently καλυμμένο. Okay, I'll take your word for it. Οχ. Α, το κόκκινο το... Εντάξει, όσο δεν κόβουμε και άλλα πράγματα μαζί. Και λέει κόβει το καλώδι για να βγάλει το μαύρο. Αυτό ψηλό... Όχι, ναι. Μην ανησυχείς, το αυτοκίνητο σου ήταν φτιαγμένο για να φτιάχνεται έτσι κι αλλιώς. Είναι φτιαγμένο για να... Έχει και εγχειρίδιο μάλλον μέσα που σου λέει να μάγαμε σε μαλάκας και σου χάλασε. Φτιάχτω. Πώς? Βάλε καλώδι εκεί που πρέπει. Πώς να τα περάσω? Ξέρεις τι? Ακουμπάνε? Ναι. Τότε οκ. Στην Αμερική έτσι τα φτιάχνουν. Reassuring. Έχεις ένα Mustang του 70 που δουλεύει έτσι. Εδώ και 50 χρόνια. Δουλεύει. Ναι. Okay. Do you think the race cars are built different? No. The difference is this is not a race car though, is it? Ναι, αλλά τώρα θα κρατήσει τις 24 ώρες του Nürburgring. Ου. Άρα εκεί είναι οι βλέψεις μας. Αργά ή γρήγορα λέει. Αργά ή γρήγορα. Άμα δεν το δεις για μία μέρα και μετά θα δεις βιντεάκι από το Nürburgring, πες τι στο κανάλι. Jesus Christ. Να βάλω δόντια. Όχι.
Έλα, ένα κλίπ είναι ακόμα. Κάντο το γαμημένο. Έλα, το σκότωσε το δράκο. Ωραία. Και είδες μέσα μου ανάποδα. Κάτσε. Γιατί είναι λίγο κοκορέτσι. Μήπως να τα ισιώσουμε πρώτα για να δούμε. Ωραία. Αχ, ξέχασα. Κόκκινο πάνω, μαύρο κάτω. Κόκκινο πάνω, μαύρο κάτω. Κόκκινο πάνω, μαύρο κάτω. Und the thingy? The thing goes crap. Έτσι κάνει όντως. Ενίοτε. Μα κάνει ένα λίγο πιο πιστικό το Εκεί. Μάλιστα. Οκ. Τώρα αυτά. Ναι. Γιατί το μαύρο ή φαίνεται από την κάμερα ταλαιπωρημένο ή είναι ταλαιπωρημένο actually. Φας πάρα πολύ. Τι εννοείς? Το μαύρο είπα. Το κόκκινο εννοούσα. Α, το μαύρο, όχι, το μαύρο εννοούσα. Το πράγμα που τα πιάνει και τα δύο. Αυτό πόσο βαθιά είναι να μπει? Καλά, αυτό δεν πρόκειται να μπει ποτέ, καθόλου τελείως πάλι. Γιατί έχω βάλει αυτό εδώ Δεν πέρα. είναι. Μάλλον. Είναι αυτό. Όχι, θα σου πω τι είναι. Έχουν δεθεί κοκορέτσι τα καλώδια από μέσα. Εντάξει, κοκορεύουμε τότε. Πού είμαστε? Yep, way better. Okay. Και τα συνδέουμε τα υπόλοιπα και πάμε να δούμε αν φτιάξαμε τη Μήπως να μην το κάνουμε? Μήπως από εδώ πέρα θα γίνει χαμός? I have no idea. Όλα να το βιδώσουμε πρώτα επάνω καλού κακού. Αν όχι εντελώς, σίγουρα το καπάκι. Μπλε. Το μαύρο στο μπλε και το κόκκινο στο καφέ. Ας να βάλω κανένα χεράκι κι εγώ. Πιν. Έτσι. Πρώτα κόβουμε, μετά αναρωτιόμαστε. Έχουμε και μόνο εκεί να τα πιάσουμε. Σε πρέπει να το περάσουμε από κάτω. Α, κάτω από το τέτοιο. Δεν είναι ανάγκη, δεν το λέω για συγκεκριμένο λόγο, το λέω για ομορφιά. Let it work first. Είναι απλά κούφιο. Δεν έχει κάτι από μέσα, είναι απλά έτσι. Θεωρητικά δουλεύει και έτσι. Ναι, απλά πότε θα αρχίσουν τα ζουμιά να τρέχουν από παντού? Ναι. Oh God. Είναι μωρέ μακέτο τούτο το έργο. Θες να... χεράκι.
Όχι. Πιο πάνω, νομίζω. Let me see. Πούστε μου γάμο. Κάτσε. Κάτσε, το έχω. Βάστα. Αυτό εδώ είναι εδώ πέρα. Θα μπει κάπου. Κάτσε. Νομίζω ότι έκατσε στην πραγματικότητα και τώρα απλά το ξανά βγάλα. Χωράει να μπουν από μέσα. Χωράει τέλεια. Δύο άμα μπουν είσαι οκ. Μπήκανε νομίζω. Όχι. Καμία σχέση. Ούτε λίγο. Οκ, μετά από 5 δευτερόλεπτα ξαναβρεθήκαμε και το βάλαμε πάνω. Τώρα θα βιδώσουμε τις βιδούλες. May I? Αυτά είναι μόνο κόμματα. What the fuck? Ναι, είναι μόνο Ποιες κόμματα. βίδωσες? Αυτό. Α, το κρατάς. Όχι. Οκ. Όλα είναι οκ. Ish. Πάμε για proof of concept ουσιαστικά τώρα. Ναι, proof of concept. Είναι τα κλειδιά πάνω. Στο πούτσο τα βάλω τα κλειδιά. Fire up. Σε παρακαλώ αυτό να δουλέψει. Πάτε. Πατάς γκάζι. Και δουλεύει. Είναι λίγο κρύο βέβαια, αλλά δουλεύει. Από κάτω βέβαια νομίζω ρουφάει λίγο αέρα λάθος. Αλλά αυτό μπορούμε να το φτιάξουμε. Εδώ μέσα, από πού το ρουφάει τον αέρα, αλήθεια? Τώρα ναι, θα έρθει το επόμενο part του βίντεο.